Γεια σου. Ναι, γεια. Τι πήρα αυτό, τι χωριό είναι αυτό? Η Ροδαυγή. Ροδαυγή είναι αυτό, σώπα μου. Εκεί που πίνετε πολλά τσίπρα. Ναι, ποιος είσαι? Ποιος είμαι? Ναι. Μα πάνε εγώ, αλλού. Από το κεντρικό είμαι εγώ. Από το κεντρικό? Ναι, και τι θες, τι? Έτσι πήρα. Για σε ρωτήσω. Ναι. Εσύ παντρεμένη είσαι? Γιατί, τι ρωτάς? Ψάχνω γυναίκα. Τέτοια ώρα που ψάχνεις γυναίκα εσύ? Τέτοια ώρα, γιατί τώρα χάνεις εσύ, πού είσαι? Θέλω γυναίκα, λέω, επιγόντως. Θα βρεις γυναίκα, γυναίκες θα βρω. Εσύ τι, εσένα θέλω εγώ τώρα, για πες μου. Ημέρα θες? Για δε ποιος είσαι τώρα και θα... Τι τηλέφωνο πήρες? 5-6 νούμερα βάρεσε και δεν ξέρω τώρα. Απλά άκουσα στη Ροδαυγή, έχει ωραίες γυναίκες. Έχει καλές γυναίκες. Πάμε να σου πω διάτρος, με ξύπνεις, με λαχτάσεις. Τι? Με λαχτάσεις λέω, γιατί είναι νύχτα. Έτσι, τι, έκανες σεξ, έκανες έρωτα, τι έκανες? Ναι. Βέβαια, αυτή την ώρα ήταν κατάλληλη για τη δουλειά. Σε διάκοψα δηλαδή, πια... Ναι, ποιος είσαι μόνο τώρα και άφησε κουβέντες? Σαν μπόχνο άντρας, σαν μπόχνη. Μα μπόχνη, τι με έκανε. Να σου πω διάτανος. Σ' άρεσε εσένα, σ' άρεσε? Ποιος διάτανος είσαι παραθεμάσαι? Τι του έλεγες, για πες. Δώσε, Μπορεί δεν πας στον κόρακα, με λαχτάρσες. Για πες τώρα, Από πού είναι, ποιος είσαι βρε παιδί μου? Για πες μου τώρα, κάνεις καλό κρυβάτι εσύ. Μπορεί δεν πας στον κόρακα με λαχτάρσες, είπα εγώ κάποιος έπαθε τίποτα. Κανείς μωρέ, ποιος να πάθει, εγώ θέλω γυναίκας λέω. Να πας να βρεις γυναίκα, βρίσκεις γυναίκες. Πού να τις βρω? Εγώ είμαι γριά, δεν έχω... Εδώ το κεντρικό δεν έχει τίποτα. Λέσια είναι. Στο κεντρικό απέναντι. Στην Κακαρόκλα έψαξα δεν βρήκα. Πάνε τίποτα. Ποιος κόρακας είσαι, πάνω να θυμάσαι. Κάποιος πρέπει να είσαι γνωστός εσύ. Όχι μωρέ ζω, εντάξει. Λοιπόν τώρα τι θα γίνει, αρθούς Μπορεί να πας στον κόρακα, με ξύπνεις, με λαχτάρσεις, είπα κάποιος έπαθε. Δεν σε πιάνει ύπνος τώρα, δεν σε πιάνει ο ύπνος. Τι είπα να με πιάσει τώρα, εγώ τρέμω όλοι. Πάω να θυμά το κεφάλι σαν να θυμά. Συνέχισε να κάνεις έρωτα εκεί. Να κάνω, έτσι. Αμπόξ. Ποιος διάταγος? Αμπουχτήσει εκεί, αμπουχτήσει. Λίγο πρετσαλιστήρι εκεί, καλό πρετσάλο τώρα. Βατιστείτε τώρα.